Μεσάνυχτα 3/12/2020. Το γράφω τώρα το βιντεάκι γιατί και αύριο πάλι θα έχω αρκετά πράγματα να κάνω και δεν ξέρω αν θα καταφέρω να έχω την ηρεμία και το χρόνο που χρειάζομαι. Είπα να κάνω ένα τεστάκι στον εαυτό μου, το οποίο το ξεκίνησα από την προηγούμενη εβδομάδα και το κρατάω μέχρι και σήμερα, σχετικά με την αποστασιοποίησή μου από όλα αυτά που παίζουν εδώ και ένα χρόνο σχεδόν. Τα οποία τελικά είναι 3 το πολύ 4 πράγματα και δεν θέλω να τα επαναλάβω γιατί έχω το λόγο μου γι' αυτό. Ο λόγος μου είναι ότι δεν θέλω να ενισχύσω την ενέργεια και τη δυναμική όλων αυτών των καταστάσεων και των δυναμικών που έχουν φτάσει ολόκληρο τον πλανήτη στην κατάσταση που είναι σήμερα και τα οποία διαρκώς επαναλαμβάνονται παρότι δεν έχω τηλεόραση όπως σας έχω πει, όπου και να ρίξω τη ματιά μου, είτε στο ίντερνετ, είτε στο YouTube, είτε σε εφημερίδες και περιοδικά, πραγματικά επαναλαμβάνονται τα ίδια και τα ίδια θέματα. Υπάρχουν βέβαια και εξαιρέσεις, απλά είναι ελάχιστες και πρέπει να έχεις μεγάλη διάκριση. Εφόσον λοιπόν δεν μπορώ πλέον να ξεχωρίσω την αλήθεια από το ψέμα και δεν μπορώ να τους κάνω να σταματήσουν, αποφάσισα να σταματήσω εγώ από αυτούς και να απέχω εγώ από όλους αυτούς, έστω και για μία στοιχειώδη ενημέρωση. Γιατί δυστυχώς αυτό δεν είναι ενημέρωση ούτε πληροφόρηση, είναι μία καταπληκτική τρομολαγνία που έχουν αποκτήσει όλοι αυτοί. Λέξη με 2 συνθετικά άκρως επικίνδυνα και ανθυγιεινά για τον ανθρώπινο οργανισμό και για την ανθρώπινη ψυχολογία. Άλλωστε, αν θέλω να μάθω κάτι που έχει σχέση με τις εργασιακές μου δραστηριότητες ή με ό,τι άλλο με ενδιαφέρει, ξέρω ακριβώς που θα πάω να το ψάξω. Είναι πάρα πολύ απλό. Μέρα με τη μέρα η διάθεσή μου άρχισε να βελτιώνεται, η ενέργειά μου αυξήθηκε αρκετά. Είχα περισσότερο ωφέλιμο χρόνο για να ασχοληθώ με τον εαυτό μου, με το σπίτι μου, με τους ανθρώπους με τους οποίους πραγματικά ήθελα να έρθω σε επικοινωνία. Αρνούμαι να επιτρέπω στους άλλους να διαχειρίζονται εκείνη την ψυχολογία μου, τη διάθεσή μου, το χρόνο μου, τη χαρά μου, τη σκέψη μου. Πιστεύω ότι καταλαβαίνετε αρκετά καλά τι θέλω να πω, γιατί ζείτε μια κατάσταση που ακούτε συνέχεια τώρα θα γίνει αυτό, τώρα συνέβη εκείνο, τώρα δεν έγινε αυτό, τώρα θα συμβεί εκείνο. Και αν ξαφνικά σταθείτε για λίγο και αφουγκραστείτε αυτό που κάνετε, θα δείτε ότι η ζωή σας, η καθημερινότητά σας κατά το πλείστον και οι συζητήσεις που κάνετε με τους ανθρώπους σας εξαρτώνται όλα αυτά από μία αναμονή του τι θα γίνει και τι θα γίνετε εσείς εάν συμβεί το ένα ή αν δεν συμβεί αυτό που σας έχουν πει. Θέλεις να απολαύσεις την ωραία σου καρέκλα και τον ωραίο σου καναπέ γιατί δεν έχεις πολύ χρόνο τώρα για να ασκηθείς έξω και να δραστηριοποιηθείς και να εκτονωθείς και δεν μπορείς να πας στην εργασία σου όπως πήγαινες. Εντάξει, μια χαρά, όλοι μας το κάνουμε αυτό και όλοι μας το ζούμε αυτό. Αλλά μια και μας έλειψαν όλα αυτά, δηλαδή η απόλαυση του σπιτιού μας και το χουχούλιασμα, το λίγο παραπάνω στον καναπέ ή στο κρεβάτι μας, με όλους αυτούς που πάνε να φυτέψουν σε όλους μας σπόρους και ιδέες, με φόβο, με τρομοκρατία, με ανησυχία, με πανικό. Δεν είναι για μένα αυτά, δεν είναι για κανέναν αυτά,
δεν είναι δικά μας, δεν είναι οι σκέψεις μας, δεν είναι η ζωή μας. Μιλάμε για σκέψεις και καταστάσεις που δεν μας ανήκουν. Σταματάω να σκέφτομαι και να συζητάω μεταξύ φίλων μου ακόμα τι με ενοχλεί, τι με τρομάζει, γιατί αυτό με ενοχλεί. Το αναμάσιμα, το διαρκές προσώπων και καταστάσεων που είναι συνέχεια έξω από μένα. Είναι αδύνατο να σε τρομάξει κάτι που είναι έξω από σένα. Γιατί δεν υπάρχει αυτό χωρίς εσένα. Δεν υπάρχει καν. Δεν υφίσταται. Υπάρχει μόνο όταν του δώσεις χώρο, χρόνο, υπόσταση, του παραχωρείς δηλαδή την ενέργειά σου για να υπάρχει. Πόσο έξυπνο σας φαντάζει αυτό? Η σκέψη σου είναι το παν. Η σκέψη σου είναι η δύναμή σου. Η σκέψη σου, καλός ή κακός, συνδέεται και συνοδεύεται με ένα συναίσθημα. Και αυτό κάθε στιγμή που το δημιουργείς πηγαίνει κάπου, σε ένα πεδίο. Φαντάσου τώρα πως ίδιες αντίστοιχα σκέψεις με ίδια συναισθήματα συσσωρεύονται σε αυτό το πεδίο. Σε κάποιο λοιπόν χρόνο χ, αυτά όλα θα έρθουν και θα εκδηλωθούν στο χώρο που ζεις. Θα σου φέρουν την απάντηση στη σκέψη σου και στα ερωτήματά σου. Αυτό λοιπόν τότε που θα βιώσεις θα είναι ή καταστρεπτικό ή πολύ πολύ ωφέλιμο. Γιατί όλα είναι ενέργεια και τίποτα δεν χάνεται ποτέ. Και γιατί φίλοι μου, η σκέψη είναι αυτή που οδηγεί την ενέργεια. Μάθε να χτίζεις λοιπόν αυτό που επιθυμείς, αυτό που ονειρεύεσαι, τον κόσμο σου, χωρίς ανησυχία. Χωρίς την ανησυχία, αν στον κόσμο αυτό θα υπάρχουν και οι άνθρωποι που γνωρίζεις σήμερα ή όχι. Αυτός που είναι να είναι μαζί σου θα είναι όπως και να έχει. Και όσοι δεν θα συνέχιζαν να σε συντροφεύουν, δεν θα υπάρχουν. Είναι θέμα έλξης, είναι θέμα κραδασμού. Τα όμοια πρέπει να έλκονται. Οι ομοιοκραδασμικοί άνθρωποι είναι το παν για μας. Αυτοί που μπορούν να σε καταλάβουν και να σε νιώθουν. Αυτοί που θα σου δίνουν χώρο και χρόνο. Αυτό το κλασικό, τα ετερόνυμα έλκονται, είναι για άλλου είδους καταστάσεις, όχι για αυτές που αναζητάμε εμείς εδώ. Όλα αρχίζουν με σένα και όλα τελειώνουν με σένα. Επομένως, πάνω απ' όλα, αρχίζεις με σένα, με τον ίδιο στον εαυτό. Αν τη στιγμή που ξεκινάς να ονειρεύεσαι, πώς θες να είσαι, πού θέλεις να ζεις, δηλαδή πώς να είναι το περιβάλλον μέσα στο οποίο θες να ζεις και πώς ακριβώς να ζεις, αν εκείνη την όμορφη στιγμή σου προσθέτεις ανησυχίες, προβληματισμούς και φόβους, τότε αυτό ακριβώς και θα έχεις, δηλαδή ανησυχίες, προβληματισμούς και φόβους. Μην ανησυχείς ποτέ για το τι θα απογίνει ο καθένας που γνωρίζεις. Έτσι επεμβαίνεις και στη δική του πορεία. Πώς γνωρίζεις το ανώτερο καλό του? Γνωρίζεις τι αληθινά θέλει ή υποθέτεις? Εδώ δεν γνωρίζεις τον εαυτό σου καλά. Δεν είσαι καν βέβαιος πώς μπορείς να αντιδράσεις στη μία ή στην άλλη περίπτωση. Πώς θεωρείς λοιπόν ότι είσαι σε θέση να αναλάβεις την ευθύνη μιας ύπαρξης άλλης, μιας πνευματικής οντότητας? Ακούγεται αρχικά εγωιστικό, ναι. Είναι όμως ο δημιουργικός λεγόμενος εγωισμός, όχι ο επεμβατικός και ο καταστροφικός εγωισμός, μέσα από τον οποίο έχουμε γαλουχηθεί όλοι μας. Χρειάζεται να το σκεφτείς και να μάθεις να το διαχωρίζεις. Όπως ξαναείπα, αυτό που είναι να γίνει έχει ήδη συμβεί. Σε ένα άλλο πεδίο,
Χρειάζεται κάποιο διάστημα για να έρθει σε φυσική εκδήλωση. Όμως θα συμβεί. Πρωτίστως το διαμορφώνεις με τη σκέψη σου, την οποία ενισχύεις με τα συναισθήματά σου και εκδηλώνονται αναλόγως στον κόσμο σου. Άρα, ποιους θέλεις να έχεις κοντά σου, τι καταστάσεις προτιμάς να βιώνεις και με ποιο τρόπο. Σκέψου. Σκέψου να σταματήσεις για μία μέρα να ακούς οτιδήποτε σου δημιουργεί σκέψεις και συναισθήματα ανησυχίας, φόβου και σε αναστατώνουν και σε μπερδεύουν. Σου δημιουργούν δηλαδή σύγχυση. Να μην επιτρέψεις σε κανέναν εκείνη την ημέρα να σε βάλει σε μια τέτοια κατάσταση. Να τον σταματάς, είτε λέγοντάς του την αλήθεια σου, είτε να τον σταματάς με κάποια δικαιολογία, γιατί ακόμη δεν ακούν και δεν συναισθάνονται όλοι οι άνθρωποι το ίδιο. Μόλις το πετύχεις, συνέχισέ το για μία εβδομάδα. Θα δεις πόσο θα αλλάξει η ενέργειά σου, θα αλλάξουν οι σκέψεις σου, θα αλλάξει αυτό που είσαι, αυτό που έβλεπες εσύ για τον εαυτό σου και αυτό που έβλεπαν οι άλλοι σε σένα. Σιγά σιγά θα είσαι σε θέση να μετατρέψεις και να μεταβάλεις όλο το περιβάλλοντα χώρο σου. Αυτό θα σε κάνει πολύ πιο δυνατό και πολύ πιο εύκολα θα μπορείς να διαχειρίζεσαι το οτιδήποτε. Το ακριβώς αντίθετο είναι αυτό που σε τραβάει όλο και χαμηλότερα. Οπότε μην μπλέκεσαι μέσα στον άλλον, είσαι ο εαυτός σου και οφείλεις να τον γνωρίσεις. Επέτρεψε χώρο και χρόνο στον άλλον για να κάνει και εκείνος το ίδιο σε σένα.